Άλλοι θέλουν το τριφύλι κι άλλοι για το θρύλο ζουν. Άλλοι είναι πάντα φίλοι μέχρι κίτρινο να δουν. Όλοι θέλουν άλλη γεύση στην εξέδρα ή στην θεία. Μας ήταν η ίδια γεύση όταν πρόκειται για βία. Χένιγκερ, ίδια γεύση. Το φαγητό που σας αρέσει, η Coca-Cola το κάνει ακόμα πιο νόστιμο. Γι' αυτό με το φαγητό που αγαπάς, Coca-Cola ζητάς. οδική βοήθεια Express Service. Η πιο γρήγορη της Ευρώπης, τώρα και στην Αθήνα. Express Service. Η μόνη που διαθέτει ελικόπτερα. Express Service. Αυτοκίνητα ξενοδοχεία για μεγάλες αποστάσεις. Express Service. Οργάνωση, συνέπεια, φροντίδα, ακόμα και στις δυσκολότερες περιπτώσεις. Express Service. Η πιο γρήγορη της Ευρώπης, τώρα και στην Αθήνα. Λεωφόρο Συνδρού 234. Τηλέφωνο 95 24 950. Σαλαγίσιο πετεινός, το τρακτέρ μου βάζει μπρος. Σκάβω καμπουστεύουνα, δεν κολλάω πουθενά κι αργαθίζω τη σοδιά. Άιντε φραπτεράκι μου, άιντε σταγεράκι μου, η φαμίλια να σπιτώσω, τα παιδιά μου να βοηθώσω. Χέι, χέι! Με Στάγερ Ελλάς, πουθενά δεν κολλάς. Στάγερ Ελλάς, ελληνική δύναμη. Ο χρόνος είναι χρήμα, στην κουζίνα λαγκοστίνα. Τη ζωή σου είναι κρίμα, στην κουζίνα να περνάς. Ανοξίδωτα σκεύη Λαγκοστίνα, νούμερο 1 στην Ευρώπη. Λαγκοστίνα. Αύριο έχει πτήσει. Πρέπει να του ετοιμάσω το λευκό του πουκάμισο. Αλλά όχι με αυτό. Δεν είναι χλωρίνη Kleenex. Περίμενε. Οι νοικοκυρές που χρησιμοποιούν χλωρίνη Kleenex δεν την αλλάζουν. Δεν είναι κοινό λευκαντικό. Δίνει λευκότερα λευκά και επειδή είναι διπλά φιλτραρισμένη δεν καταστρέφει τα ρούχα. Κούκλος θα είναι αύριο με τέτοιο πουκάμισο. Χλωρίνη Kleenex. Αυτή ξέρετε, αυτήν εμπιστεύεστε. Και τώρα για μεγαλύτερη σιγουριά, μόνο η χλωρίνη Kleenex έχει σφραγίδα γνησιότητας. Χέρια ερεθισμένα από τον κρυό. Χέρια που ταλαιπωρούνται καθημερινά. Γλίσολιντ. Ξαναδίνει στα χέρια σας απαλότητα γιατί είναι κρέμα γλυκερίνης. Ο ειδικός στην προστασία των χεριών. Μαμά, το μου δείξα πάνω να κάνει τούμπες. Ελάτε τώρα να σας δείξω τι κάνει το όμο με άρωμα λεμόνι. Κόψε τη βρωμιά με ομό. Ο ζωντανός λεμοναφρός του όμου παίρνει από τα ρούχα όλη τη βρωμιά και αφήνει ένα υπέροχο άρωμα λεμόνι. Κόψε τη βρωμιά με ομό. Για καλύτερο πλύσιμο στο χέρι, Μόνο το ομό έχει άρωμα λεμόνι. Τώρα, απ' την Ούχου, νέα, μαγική κόλλα στιγμής, Ούχου Instant. Μια μικρή, μαγική σταγόνα που κολλάει στη στιγμή και σας δίνει το ανθεκτικότερο κόλλημα. Ούχου Instant. Κάποτε στο σπίτι μου χρησιμοποιούσαμε 2-3 οδοντόκρεμες. Άλλη για την τεριδόνα, άλλη για την ουλίτιδα. Τώρα υπάρχει μόνο μία. Η AIM. Η τεριδόνα και η ουλίτιδα προκαλούνται από βακτηρίδια. Αλλά κοιτάξτε. Η οδοντόκρεμα AIM εμποδίζει τη γρήγορη ανάπτυξη των βακτηριδίων. Έτσι με συχνό βουρσισμά η AIM καταπολεμά την τεριδόνα και προλαβαίνει την ουλίτιδα. Η AIM είναι μια πραγματικά προηγμένη οδοντόκρεμα. Για μένα δεν υπάρχει καλύτερη. Χτυπήστε την τεριδόνα. Χτυπήστε την ουλίτιδα. Οδοντόκρεμα AIM. Μία και μόνη για όλη την οικογένεια. Και τώρα νέο ζυφ με άρωμα λεμόνι. Υπερδυναμικό και με πολύ φρεσκάδα.
βγάζει όλη τη βρωμιά χωρίς να χαράζει. Νέο Ζιφ με άρωμα λεμόνι. Κάνει όλες τις επιφάνειες του σπιτιού καθαρές, λίες και αστραφτερές σαν καινούριες. Ζιφ με αμμονία και τώρα νέο Ζιφ με άρωμα λεμόνι. Αλλά πάντα Ζιφ. Γιώτης φαρίν λακτέ και ένα γέλιο απ' την καρδιά σου. Γιώτης φαρίν λακτέ και κράτα με στην αγκαλιά σου. Άλλο δεν σου ζητώ, ευχαριστώ το μωρό σου. Γιώτης φαρίν λακτέ. Έτοιμη κρέμα με σιτάλευρο. Γιώτης, γερά παιδιά από κούνα. Να πάρει ευχή, πάλι πιτηρίδα. Κάτι μου λέει ότι σταμάτησε στο Ultrex. Έτσι δεν κάνεις τίποτα. Μη σταματάς και ξαναρχίζεις. Μόνο Ultrex σε κάθε λούσιμο και δεν ξαναγυρίζει πιτηρίδα. Και μαλλιά, Μόνο Ultrex σε κάθε λούσιμο. Δεν έχετε ανάγκη κανένα άλλο σαμπουάν. Καιρό είχα να σε δω με τόσο όμορφα μαλλιά. Για όμορφα, γερά μαλλιά, χωρίς πιτηρίδα. Ultrex σε κάθε λούσιμο. Κάτι νοστιμιές που μας ετοιμάζει η φριτέζα Σεμπ. Χωρίς καπνούς και μυρωδιές. Και δεν νοιάζομαι. Χτυπάει. Έτοιμες. Τραγανιστές πατάτες. Για τραγανιστές νοστιμιές, φριτέζα Σεμπ. Σε μια επίδειξη μόδας όπως αυτή, δημιουργώ, βουρτσίζω, χτενίζω. Για να πετύχω αμέσως τις δημιουργίες μου, χρησιμοποιώ Elnet της L'Oréal. Η λάκ Elnet κρατάει τέλεια το χτένισμα και το κυριότερο, του δίνει απόλυτη ελευθερία. Δημιουργώ, χτενίζω. Για μένα η Elnet είναι η πιο φίνα. Φεύγει με το πιο απαλό βούρτσισμα. Δημιουργώ τα καλύτερά μου χτενίσματα με την Starton Lac, την Elnet. Elnet από τη L'Oréal. Όμορφα είναι τα μαλλιά σου, μαμά. Τώρα λούζομαι κάθε μέρα όπως και εσύ. Φοβόμουν το καθημερινό λούσιμο, μέχρι που χρησιμοποίησα το παιδικό σαμπουάν Johnson's. Χάρη στη σύνθεσή του, όχι πια δάκρυα, το Johnson's είναι τόσο απαλό που μπορώ να λούζομαι κάθε μέρα. Και τα μαλλιά μου απαλά και λαμπερά, σαν της κόρης μου. Johnson's Baby Shampoo. Κάθε μέρα. Και μετά, νέο απαλό γαλάκτωμα μαλλιών Johnson's Baby Conditioner. Για να βρείτε ό,τι ονειρεύεστε σε ένα αυτοκίνητο, ελάτε στον κόσμο του Seat Gredos. Στον κόσμο της πολυτέλειας, της άνεσης, της σιγουριάς ενός μεγάλου αυτοκίνητου. Στον κόσμο της δύναμης του κινητήρα System Porsche, μιας τέλειας μηχανής. Ελάτε στο Seat Gredos για να σας μεταφέρει στον ονειρεμένο του κόσμο. Seat Gredos, το όνειρο. Προσοχή! Πρώτος ο Σαμ! Δεύτερος ο Big Tom! Και τώρα ο Carnation! Δυνατός και καιρός να πίνεις. Κάθε μέρα Carnation! Κάθε μέρα Carnation να πίνεις. Ο Carnation πάντα πιο δυνατός. Στοίχημα έχει κνόρ. Στοίχημα έχει κνόρ. Στοίχημα έχει κνόρ. Διπλονόστιμο φαγητό. Στοίχημα έχει κνόρ. Κνόρ. Ελβετική εγγύηση. Ποτέ του δεν κολλάει το γνήσιο τεφάλ. Για μια ζωή κρατάει το γνήσιο τεφάλ. Με ένα πέρασμα για λύση το γνήσιο τεφάλ. Και καινούριο πάντα μένει το γνήσιο τεφάλ. Έχει συλλογή μεγάλη το γνήσιο τεφάλ. Μα προσέξτε πάντα να είναι το γνήσιο τεφάλ. Το τεφάλ το γνήσιο και όχι παραπλήσιο. Το γνήσιο τεφάλ γαλλικό. Ο λογαριασμός σας. Μα γιατί τόσα πολλά? Το πλυντήριό σας ήταν εντελώς κατεστραμμένο από τα άλατα. Αυτά κάνει το σκληρό νερό. Και δεν υπάρχει λύση. Βεβαίως, μαζί με το απορρυπαντικό Calgon σε κάθε πλύσιμο.
Το συνιστούν μεγάλοι κατασκευαστές πλυντηρίων. Αυτή η αντίσταση που είναι γεμάτη άλατα, με καλγκόν θα μείνει καθαρή. Από σήμερα πάντα καλγκόν. Αυτό είναι. Καλγκόν χαρίζει στο πλυντήριό σας πιο πολλά χρόνια ζωής. Γεια σας. Σήμερα λοιπόν φτάσαμε στον τελικό μας αγώνα που θα γίνει ανάμεσα σε δυο μας παίκτες που έχουν κερδίσει ο καθένας τους από 3 παιχνίδια. Τον κύριο Παπαδάκη και τον κύριο Αποστόλου. Το πρώτο μέρος του παιχνιδιού μας τώρα είναι η εθιμοτυπική σειρά της πολιτικής ηγεσίας της χώρας μας στις επίσημες τελετές. Πάντα οι 6 πρώτοι, γιατί 6 είναι οι εικόνες μας. Προηγείται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ακολουθεί ο Πρωθυπουργός, μετά είναι ο πρόεδρος της Βουλής, στη συνέχεια είναι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, μετά ο τέος πρόεδρος Δημοκρατίας και μετά ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Εμείς θα χαλάσουμε αυτήν την εθιμοτυπία και θα ζητήσουμε από τους παίκτες μας να την αποκαταστήσουν μέσα σε 1 λεπτό όπως πάντα. Αρχίζουμε λοιπόν με τον πρώτο μας παίκτη που είναι ο κύριος Παπαδάκης. Καλώς ήρθατε και πάλι κύριε Παπαδάκη. Θα έχετε βαρεθεί πια να μας βλέπετε, έτσι δεν είναι? Μην το λέτε. Αλλά σήμερα έχουμε ειδική αγωνία. Εύχομαι πραγματικά από την καρδιά μου κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ. Ξεκινάτε. Πολύ ωραία κύριε Παπαδάκη, εύχομαι έτσι να είναι και η συνέχεια. Ευχαριστώ. Και ο δεύτερος παίκτης μας, ο κύριος Αποστόλου. Ξανά καλώς ήρθατε κύριε Αποστόλου. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα πια τι συστάσεις να κάνουμε μεταξύ μας, είμαστε παλιοί φίλοι. Αρκετά γνωστοί. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ξανά έχετε ώρα.
πάλι. Καλησπέρα σας.